Σας καλωσορίζω στο δεύτερο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Στο προηγούμενο και πρώτο μάθημα κάναμε μία ανασκόπηση ουσιαστικά στη βασική δομή των ηλεκτρονικών υπολογιστών με έμφαση στο από ποια στοιχεία αποτελείται για παράδειγμα η κεντρική μονάδα επεξεργασίας και πώς αυτή αλληλεπιδρά με μία μνήμη ώστε να εκτελεστεί μια πολύ απλή, μια φανταστική εντολή είχαμε χρησιμοποιήσει στην αρχή και στη συνέχεια είδαμε μια πραγματική εντολή από έναν επεξεργαστή στο πώς αυτή μπορεί να εκτελεστεί. Σας θυμίζω ότι ως βάση είχαμε κυρίως αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Χρησιμοποιήσαμε αυτή τη διαφάνεια για να μπορέσουμε να δούμε τα βασικά μπλοκ από τα οποία αποτελείται η κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Εν συντομία σας τα περιγράφω για να μπορέσουμε να συνδέσουμε αυτά που θα δούμε στο σημερινό μάθημα. Είχαμε πει ότι υπάρχει η μονάδα ανάκλησης εντολών ή μονάδα προσκόμισης εντολών, αν θέλετε, το Instruction Fetch Unit είναι ο επίσημος αγγλικός όρος. Ο δε μετρητής προγράμματος είναι εκείνος που αποθηκεύει την διεύθυνση της αμέσως επόμενης προς εκτέλεση εντολής και ο οποίος είναι ουσιαστικά αυτός που η τιμή του μεταφέρεται πάνω στο διάβλο διευθύνσεων ώστε η κύρια μνήμη του συστήματος να μπορέσει να επιστρέψει ή να αποθηκεύσει την τιμή που υπάρχει στο διάβλο δεδομένων στην κατάλληλη θέση. Οι εντολές όταν έρχονται από την κύρια μνήμη αποθηκεύονται στον καταχωρητή εντολών για να χρησιμοποιηθούν μετά από τη μονάδα αποκωδικοποίησης εντολών, η οποία σας έκανα μία πρώτη περιγραφή σημαίνει αποκωδικοποιητής. Είναι ένα ψηφιακό κύκλωμα το οποίο θα το δούμε αναλυτικά και στις ασκήσεις πράξης με το πώς μπορεί να περιγραφεί με VHDL, για παράδειγμα. Η μονάδα αποκωδικοποίησης εντολών επιλέγει, ανάλογα με την εντολή που πρόκειται να εκτελεστεί, ποιο κύκλωμα της αριθμητικής και λογικής μονάδας θα επιτελέσει την πράξη την οποία δηλώνει η συγκεκριμένη εντολή. Τα ορίσματα των πράξεων αποθηκεύονται σε καταχωρητές. Μάλιστα, από τους πολλούς καταχωρητές, σας είχα δώσει ιδιαίτερη έμφαση σε έναν καταχωρητή που έχει την ιδιότητα ότι μπορεί να αποθηκεύει και τα ορίσματα της πράξης, αλλά και το αποτέλεσμα της πράξης. Και αυτός ονομάζεται συσσωρευτής, accumulator. Επίσης, ανέφερα, εδώ βλέπετε το συσσωρευτή. Επίσης, ανέφερα ότι μια άλλη σημαντική επίσης, ένας άλλος σημαντικός επίσης καταχωρητής είναι ο καταχωρητής κατάστασης, ο οποίος, όπως έχετε δει ήδη και από την Αρχιτεκτονική Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 1 και την assembly που κάνατε εκεί, περιέχει ένα πλήθος από δείκτες, σημαίες, δείκτη κρατουμένου, δείκτη μηδενικού αποτελέσματος κλπ. Ίσως κάποια από αυτά τα πράγματα τα χρειαστούμε και στο μάθημα αυτό εδώ. Στο σημερινό μάθημα θα αφήσουμε για λίγο το πώς εκτελούνται οι εντολές. Είχαμε δει στο προηγούμενο μάθημα ότι η κάθε εντολή απαιτεί έναν αριθμό από βήματα για να προσκομιστεί ο κωδικός της, να αποκωδικοποιηθεί η ίδια η εντολή, να αποφασιστούν ποια ορίσματα πρέπει να έρθουν από τη μνήμη, να έρθουν αυτά τα ορίσματα, να γίνει η πράξη και να δούμε πού θα πάνε τα αποτελέσματα στο τέλος. Θα αφήσουμε για λίγο αυτή τη διαδικασία, θα επιστρέψουμε σε αυτήν μάλλον στο επόμενο μάθημα, γιατί νομίζω ότι σήμερα όλο το μάθημα θα το αφιερώσουμε στην σύνδεση, στο πώς μπορούμε να διασυνδέσουμε κεντρική μονάδα επεξεργασίας με μνήμη. Και θυμηθείτε ότι είχα αναφέρει δύο βασικούς διάβλους. Αυτά τα είχαμε δει και σε επίπεδο ακροδεκτών, όπως για παράδειγμα ενός πολύ γενικού επεξεργαστή. Με αυτό εδώ το σχήμα βλέπουμε ποιους ακροδέκτες θα βρούμε σε έναν γενικό επεξεργαστή. Με άλλα λόγια, τους κοινούς ακροδέκτες σε διαφορετικά μοντέλα επεξεργαστών βλέπετε εδώ. Το ένα βασικό είναι οι γραμμές α0, εδώ φτάνει μέχρι α15, θα μπορούσε να είναι και περισσότερες ή λιγότερες, μάλλον περισσότερες, και είναι ο διάβλος διευθύνσεων. Θυμηθείτε στο προηγούμενο μάθημα ότι αυτός, επειδή είναι πάντα έξοδος οι γραμμές του, είτε θέλουμε να γράψουμε στην κύρια μνήμη, είτε να διαβάσουμε από αυτήν, πάντα γίνεται αυτή η διαδικασία με πρωτοβουλία της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας. Δηλαδή, δεν μπορεί η μνήμη στα καλά καθούμενα να αποφασίσει και να πει «επεξεργαστή, σου στέρνω τα περιεχόμενα της θέσης 500», αν δεν της έχει ζητηθεί κάτι τέτοιο της μνήμης.
Αντίθετα, ο επεξεργαστής, στέρνοντας τη διεύθυνση π.χ. την 500 που είπα τώρα και ρυθμίζοντας καλά το σήμα read-write, ανάλογα με το αν θέλει να κάνει ανάγνωση βάζοντας το 1 ή αν θέλει να κάνει εγγραφή βάζοντας το 0, και ανάλογα η μνήμη στην ανάγνωση βάζει τα περιεχόμενα της θέσης 500 πάνω στο διάβλο δεδομένων, που είναι οι γραμμές D0 έως D7 στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ή παίρνει από το διάβλο δεδομένων την τιμή που της έχει στείλει ο επεξεργαστής και τα αποθηκεύει στην αντίστοιχη θέση εάν πρόκειται για εγγραφή. Είχαμε δει μάλιστα και τους ακροδέκτες ενός πραγματικού επεξεργαστή, λίγο παλιός ο Z80 της Xilinx, αλλά ούτως ή άλλως τα βασικά που θέλουμε να δούμε είναι καλό να τα βλέπουμε σε έναν απλό επεξεργαστή, ώστε να μπορέσουμε μετά να κατανοήσουμε και λίγο πιο πολύπλοκους και πιο μοντέρνους κατά συνέπεια. Σήμερα λοιπόν, για να μπορέσουμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει η διασύνδεση μνήμης και μάλιστα συγκεκριμένα αναφέρομαι σε τύπου στατική μνήμη. Γιατί όπως θα δούμε σε επόμενα μαθήματα, άλλους τύπους μνήμης όπως οι σύγχρονες δυναμικές RAM έχουν λίγο διαφορετικό τρόπο διασύνδεσης. Για να δούμε λοιπόν καταρχάς χαρακτηριστικό παράδειγμα του ποιους ακροδέκτες θα βρίσκαμε σε ένα τσιπάκι στατικής μνήμης RAM. Βλέπετε ότι πολλοί ακροδέκτες, τα ονόματά τους μοιάζουν με αυτά που είδαμε και στον επεξεργαστή. Για παράδειγμα, και εδώ έχουμε έναν διάβλο δεδομένων. Εδώ πέρα αποτελείται στη γενική περίπτωση από νη ακροδέκτες, το D0 έως D-1. Το address bus που είχαμε στον επεξεργαστή εμφανίζεται επίσης και στο τσιπάκι της μνήμης. Μόνο που τώρα βλέπετε ότι οι ακροδέκτες α0 έως α1 είναι είσοδοι. Λογικό δεν είναι αυτό? Αφού είναι έξοδοι από τον επεξεργαστή, φτάνουν στη μνήμη στην οποία γίνονται είσοδοι. Ο επεξεργαστής στέρνει κάτι στη μνήμη, είπαμε, όσον αφορά τη διεύθυνση. Υπάρχει επίσης το σήμα read-write που είχαμε και στον επεξεργαστή, το οποίο είναι εύκολο, θα το θυμάστε, ότι απλά συνδέεται το ένα κατευθείαν με το άλλο. Το read-write του επεξεργαστή, έξοδος κατευθείαν στην είσοδο read-write της μνήμης. Ώστε δίνοντας την αντίστοιχη τιμή ο επεξεργαστής να καταλαβαίνει η μνήμη αν πρόκειται για εγγραφή σε αυτήν ή αν ο επεξεργαστής θέλει να διαβάσει κάτι από αυτήν. Υπάρχει ένας πάρα πολύ βασικός ακροδέκτης που αυτό είναι ίσως το σημείο που θα σας δυσκολέψει λίγο περισσότερο στο πώς θα το διασυνδέσετε, που είναι τα αρχικά του CE ή μπορεί να το βρείτε ως CS από τις λέξεις Chip Enable ή Chip Select. Αυτό σημαίνουν τα αρχικά αυτά. Σπανιότερα, αλλά όχι απίθανο, είναι ότι μπορεί να βρείτε και έναν ακροδέκτη που ονομάζεται Output Enable. Στις απλές περιπτώσεις που θα εξετάσουμε εδώ δεν χρειάζεται. Όμως αυτόν τον ακροδέκτη θα δείτε ότι αυτός μάλλον ο ακροδέκτης κάνει τη διαφορά στο πώς πάμε από ένα τσιπάκι RAM σε ένα τσιπάκι αντίστοιχο ROM, μνήμης ανάγνωσης μόνο. Μπορεί να καταλάβετε ότι στη μνήμη ανάγνωσης προφανώς δεν μπορούμε να έχουμε read-write ακροδέκτη, γιατί εκ των πραγμάτων μόνο ανάγνωση μπορούμε να κάνουμε σε αυτήν, όχι να γράψουμε κάτι. Φυσικά, παιδιά, αυτοί οι ορισμοί αναφέρονται σε λίγο παλιότερους τύπους μνήμης και λίγο τα όρια του τι μπορούμε να γράφουμε σε ποιες μνήμες, ποιες χάνουν τα περιεχόμενά τους όταν τερματιστεί η τροφοδοσία ή κάτι τέτοιο, έχουν αλλάξει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Για παράδειγμα, γνωρίζετε ότι στη μνήμη flash που χρησιμοποιούν τα memory sticks, τα οποία έχουμε πλέον για να μεταφέρουμε πληροφορία ανάμεσα στους υπολογιστές μας, δεν μπορούμε ακριβώς με τον παλιό ορισμό να πούμε αν είναι μνήμη ROM ή μνήμη RAM. Με την έννοια ότι και κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του συστήματος μπορούμε να τροποποιήσουμε τα δεδομένα της μνήμης flash, αλλά η μνήμη flash δεν τα χάνει κιόλας όταν τερματίσουμε την τροφοδοσία, όπως κάνουν οι απλές μνήμες RAM. Άρα, λίγο τα όρια πλέον έχουν παραβιαστεί από τον αυστηρό ορισμό που δίναμε παλιότερα, αυτό όμως δεν έχει τόσο σημασία. Εμείς καταρχάς θα δούμε τους στάνταρ τύπους και πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες απλές διασυνδέσεις.
Αφήνω λοιπόν για λίγο τη ROM, θα ίσως δούμε κάποια τροποποιημένα παραδείγματα με ROM με βάση αυτά που θα κάνω πρώτα. Ας σταθούμε λοιπόν στη μνήμη RAM, που έχει τους ακροδέκτες τους οποίους σας περιέγραψα. Και ας δούμε ένα πρώτο παράδειγμα πώς μπορούμε να διασυνδέσουμε δύο στατικές RAM, SRAM1 και SRAM2 βλέπετε εδώ πέρα, με έναν επεξεργαστή ο οποίος έχει 16 γραμμές address bus, διάβλο διευθύνσεων δηλαδή, και 8 γραμμές data bus, διάβλο δεδομένων. Πρώτα απ' όλα πρέπει να σκεφτούμε ένας τέτοιος επεξεργαστή πώς η φυσική μνήμη μπορεί να δει. Αυτό είναι το σημαντικότερο από το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε. Όταν παιδιά έχουμε να κάνουμε με στατικές RAM, τότε το μέγεθος της φυσικής μνήμης που μπορεί να διευθυνσιοδοτηθεί καθορίζεται αποκλειστικά από το εύρος του διάβλου διευθύνσεων. Με άλλα λόγια, εάν έχω έναν διάβλο διευθύνσεων με M γραμμές, M-bit address bus, τότε οι διαφορετικές γραμμικές διευθύνσεις φυσικές, είναι ισοδύναμο όταν λέω γραμμικές και φυσικές διευθύνσεις στις στατικές RAM. Σας είπα όμως στο προηγούμενο μάθημα ότι σε άλλες μνήμες έχουν κάποια διαφορά το τι εννοούμε όταν λέμε φυσική διεύθυνση και γραμμική διεύθυνση της μνήμης. M-bit λοιπόν, address bus, το οποίο σημαίνει ότι με M-bit πόσους συνδυασμούς διαφορετικούς μπορώ να φτιάξω ή με άλλα λόγια πόσες διαφορετικές διευθύνσεις μπορώ να φτιάξω. Όπως θα ξέρετε ήδη από άλλα μαθήματα και στο οποίο σημείο επιμένω ήδη από το πρώτο έτος ότι πρέπει να το συνηθίσετε αυτό, με M-bit οι διαφορετικοί συνδυασμοί που μπορώ να κάνω είναι 2 στην M. Και συγκεκριμένα μπορώ να φτιάξω τους αριθμούς από το 0 μέχρι το 2 στην M πλην 1. Με άλλα λόγια, αν για παράδειγμα έχω M16 bit όπως είναι το παράδειγμα που έχω στην διαφάνεια, αυτό σημαίνει ότι οι διευθύνσεις που μπορώ να φτιάξω είναι 2 στην 16η. Αυτό μας κάνει 65.536. Με άλλα λόγια, οι διευθύνσεις, θυμηθείτε λίγο πώς σας είχα πει ότι θέλω να φαντάζεστε την μνήμη σαν μία σειρά από κουτάκια, από συρταράκια, από γραμματοκιβώτια, όπως θέλετε μπορείτε να το φανταστείτε. Και από κάτω σας είχα δώσει μία σύμβαση που θέλω να ακολουθήσουμε σε αυτό το μάθημα, ότι από κάτω θα δίνω τη διεύθυνση της κάθε θέσης. Ενώ μέσα θα γράφω το περιεχόμενο της κάθε διεύθυνσης. Αυτή η μνήμη λοιπόν κάπου πρέπει να τελειώσει. Η τελευταία διεύθυνση αυτής της μνήμης είναι το αντίστοιχο του 2 στην M πλην 1, που στην περίπτωσή μας είναι το 65.535 για M16 bit. Αυτά τα πράγματα, παιδιά, είναι καλό να τα έχουμε συνέχεια και να τα μετράμε χρησιμοποιώντας το 16δικό σύστημα. Αν όχι το διαδικό. Το διαδικό δεν βολεύει πάντοτε, απλώς όταν χρειάζεται να κάνουμε τις πράξεις πάμε στο διαδικό για να κάνουμε κάποιες συγκεκριμένες δουλειές που θα δείτε ότι χρειάζονται εδώ. Μετά όμως, για να μπορέσουμε να έχουμε πιο ευανάγνωστα πράγματα, χρησιμοποιούμε σχεδόν αποκλειστικά το 16δικό σύστημα. Θέλω λοιπόν να σας παρακαλέσω, για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε πιο άνετα την ύλη αυτού του μαθήματος, να κάνετε μια επανάληψη τις μετατροπές κυρίως από το διαδικό στο 16δικό και αντίστροφα. Από το δεκαδικό στο διαδικό ή από το δεκαδικό στο 16δικό και αντίστροφα είναι λίγο πιο σπάνια η περίπτωση να τη χρησιμοποιήσουμε, όμως καλό είναι αυτά τα πράγματα λίγο να μπορείτε να τα χειρίζεστε με μεγάλη ευχέρεια. Έτσι λοιπόν, στο 16δικό θα ξέρατε ότι με 16 bit η μέγιστη διεύθυνση, αν πάρουμε πρώτα το διαδικό, ας ξεκινήσω από το διαδικό. 16 bit σημαίνει ότι όλα τα 16 bit είναι από την τιμή 0 μέχρι να είναι όλα 1. Αυτό
στο δέκαδικό σημαίνει ότι είμαστε από το 0 μέχρι το 65.535, ενώ στο 10 εξαδικό οι αντίστοιχες τιμές είναι αυτές εδώ. Βλέπετε ότι στο 10 εξαδικό 4 bit φτιάχνουν ένα 10 εξαδικό ψηφίο. Κατά συνέπεια, εφόσον μιλάω για 16 bit τιμή, 4, 4, 16, έχω όλες τις τιμές να έχουν 4 δεκαεξαδικά ψηφία. Η μικρότερη τιμή που μπορώ να έχω με 4 δεκαεξαδικά ψηφία είναι να είναι όλα 0. Η δε μέγιστη τιμή που μπορώ να έχω είναι να είναι όλα F. Να λοιπόν πως βγαίνουν η αρχική και η μέγιστη διεύθυνση που μπορώ να φτιάξω σε ένα τέτοιο σύστημα. Άρα και εδώ θα είχαμε διεύθυνση από το 0 μέχρι το F σαν διεύθυνση που θα μπορούσαμε να δούμε. Θα σας θυμίσω μόνο για να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε τα επόμενα που θα κάνω, ότι θα πρέπει να τονίσω για ποιο λόγο η μετατροπή από το διαδικό στο 10 εξαδικό και αντίστροφα είναι πανεύκολη. Γιατί πολύ απλά αυτό που κάνουμε είναι να πάρουμε έναν διαδικό αριθμό τώρα για να δείτε ένα παράδειγμα. Και μάλιστα δεν θα πάρω πολλαπλάσιο του 4, πάρω ένα λίγο πιο περίεργο πλήθος διαδικών ψηφίων, το 6. Και ας πούμε ότι έχουμε αυτόν τον διαδικό αριθμό. Για να τον μετατρέψουμε στο 10 εξαδικό λοιπόν, σας θυμίζω ότι αυτό που κάνουμε είναι να πάρουμε τα 4 ψηφία ξεκινώντας από δεξιά και πηγαίνοντας προς αριστερά και να σκεφτούμε με ποιο δεκαεξαδικό ψηφίο είναι αυτό εδώ ισοδύναμο. Αυτό στο διαδικό σύστημα είναι το 0101 που σημαίνει 5 και στο δεκαδικό και στο δεκαεξαδικό. Το δεκαδικό δεν με ενδιαφέρει αν τυχαίνει και έχει ακριβώς το ίδιο σύμβολο για το 5. Κρατάω απλά το 5 από το δεκαεξαδικό. Τα άλλα δύο πρέπει να τα συμπληρώσω με μηδενικά για να φτιάξω τα επόμενα και τελευταία 4. Πρέπει να βάλω λοιπόν άλλα δύο μηδενικά. Οπότε, η επόμενη τετράδα που έχω αυτή τη στιγμή είναι το 0010 που στο δεκαδικό και στο δεκαεξαδικό μου κάνει 2. Άρα, κατευθείαν έβγαλα ότι αυτός ο διαδικός αριθμός στο δεκαεξαδικό λέγεται 25. 2-5. Προσοχή, είναι δεκαεξαδικός, δεν είναι δεκαδικός αυτός εδώ ο αριθμός. Εάν θέλαμε το δεκαδικό του, πάμε με άλλο τρόπο, παίρνουμε τις δυνάμεις του 2 όπως θα θυμάστε. Οπότε λέμε, αυτό εδώ είναι 16, 32, άρα είναι 32, συν 5, 37. Θα βρίσκατε ότι είναι στο δεκαδικό αυτός ο αριθμός. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι αντικείμενο, παιδιά, αυτού του μαθήματος να κάνω επανάληψη στο διαδικό σύστημα, γιατί αλλιώς δεν θα προλάβουμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Σας το έκανα μόνο σαν παράδειγμα αυτή τη στιγμή. Αυτό μπορεί να το πάρετε και αντίστροφα, έτσι, έστω ότι έχετε έναν 10 εξαδικό αριθμό, να τον, το F3, και θέλετε να το κάνετε διαδικό. Είναι πολύ εύκολη η μετατροπή. Λες, το 3 με ποια διαδικά ψηφία αντιστοιχίζεται, είναι το 0011, προσέξτε, τετράδες πρέπει να είναι πάντα. Το F με ποια διαδικά ψηφία αντιστοιχίζεται, με 4 άσους. Να λοιπόν το διαδικός αριθμός ο αντίστροφος. Απλή αντικατάσταση. Επιστρέφω λοιπόν, αφού κάναμε μια πολύ γρήγορη ανακεφαλαίωση του πώς χειριζόμαστε τις μετατροπές από το διαδικό στο 10 εξαδικό, πάλι στη διευθυνσιοδότηση της κύριας μνήμης. Και λέω λοιπόν, αφού είχαμε 16 bit, αν το m είναι 16, όλα αυτά που κάνω τα παραδείγματα βασίζονται στο ότι έχω πάρει την τιμή 16 στη θέση του m. Αν λοιπόν έχω διάβλο διευθύνσεων με 16 γραμμές, η μέγιστη φυσική μνήμη που μπορώ να δω είναι 65.536 θέσεις. Και αυτό μας κάνει 64K. Γιατί μας κάνει 64K, γιατί αν πολλαπλασιάσετε το 64 επί το 1024 που είναι το 1K, θα βγάλετε ακριβώς τον αριθμό 65.536. Το ζήτημα είναι όμως ότι το K αναφέρεται στο σε πόσες θέσεις έχω.
όχι στην ακριβή διάσταση της μνήμης, γιατί δεν ξέρω ακόμα η κάθε θέση πόσα bit αποθηκεύει. Δεν σας έχω πει τίποτα ακόμα. Έστω λοιπόν ότι η κάθε θέση, το ένα κουτάκι δηλαδή εδώ πέρα μέσα, αποθηκεύει 8 bit, ένα byte δηλαδή. Τότε θα είχαμε 64K θέσεις επί 8. Και αυτό, παιδιά, εδώ που έκανα μόλις τώρα, θέλω να το συνηθίσετε πολύ καλά τον συμβολισμό, γιατί μπαίνει και πολύ συχνά και στις εξετάσεις και δεν το εξηγώ πάλι στις εξετάσεις. Τι σημαίνει όταν λέω μία μνήμη 1 μία επί 4 ή 64K επί 16 ή 64K επί 8 όπως λέω εδώ. Αυτός ο συμβολισμός λοιπόν που έκανα μόλις τώρα σημαίνει ότι έχω 64K διαφορετικές θέσεις, 65.536 δηλαδή διαφορετικές θέσεις, όπου η κάθε θέση αποθηκεύει 8 bit. Το 8 bit είναι ένα byte, κατά συνέπεια αυτό εδώ ισούται αυτόματα με 64 kilobyte. Προσέξτε όμως, χρησιμοποιώντας τον ίδιο συμβολισμό, δεν θα είχα το ίδιο αν είχα 64K επί 16. Γιατί τότε αυτό σημαίνει ότι κάθε μία από τις 64K θέσεις δεν έχει ένα byte, αλλά αποθηκεύει 2 byte. Άρα το συνολικό μέγεθος της μνήμης είναι το διπλάσιο, είναι 128 kilobyte. Ομοίως θα μπορούσα να είχα 4 bit σε αυτή τη θέση. 64K επί 4, που σημαίνει μισό byte ότι έχω σε κάθε θέση. Άρα η συνολική διάσταση δεν θα ήταν 64, θα ήταν 32 kilobyte. Δεν είναι λοιπόν το ίδιο πράγμα όταν λέω σκέτα 64K με το να διευκρινίσω ότι μιλάω για 64 kilobyte. Το K χωρίς προσδιορισμό του αν μιλάω για byte δίπλα σημαίνει απλά 64 επί 1024, τίποτα άλλο. Το πλήθος των θέσεων σημαίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε κατανοήσει λίγο αυτόν τον ορισμό, θα τον δούμε και σε παραδείγματα παρακάτω, αλλά είναι σημαντικό να το έχετε συνεχώς στο μυαλό σας ακριβώς τι σημαίνει αυτό, το επί που υπάρχει μεταξύ του πρώτου συνθετικού και του δεύτερου. Το 8 bit που είπα ότι είναι κάθε θέση, πώς συσχετίζεται τώρα με τους ακροδέκτες ενός ολοκληρωμένου κυκλώματος στατικής RAM. Για να επιστρέψουμε λοιπόν εδώ, μάλλον δεν χρειάζεται, μπορεί να το δείτε κατευθείαν από εδώ. Η διάσταση του διάβλου δεδομένων πρέπει να είναι ακριβώς η ίδια με αυτό το νούμερο που έβαλα μετά το επί. Αυτό γιατί όταν η μνήμη πάρει τη διεύθυνση από το address bus, θα πάει στο κατάλληλο κουτί όπως βλέπετε εδώ στο σχήμα που έχω φτιάξει, θα πάρει τα περιεχόμενά του, αλλά τα περιεχόμενα αυτά δεν μπορεί να τα επιστρέψει από το διάβλο διευθύνσεων, χρησιμοποιεί τον άλλο διάβλο που είναι ο διάβλος δεδομένων. Επομένως, αν 8 bit αποθηκεύονται σε κάθε θέση, 8 γραμμές πρέπει να έχει ο διάβλος δεδομένων για να μπουν αυτά τα πράγματα πάνω και να σταλούν στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Έτσι λοιπόν, καταρχάς, για να συσχετίσω το παράδειγμα που βλέπετε στη διαφάνεια με αυτά που σας είπα τώρα, θα σκεφτούμε καταρχάς ότι όλος ο χώρος διευθυνσιοδότησης, όπως σας έχω ήδη ζωγραφίσει, είναι 64K, 64 kilobyte συγκεκριμένα. Έστω λοιπόν ότι έχω δύο ολοκληρωμένα κυκλώματα στατικής RAM, τα οποία θα χρησιμοποιήσω για να γεμίσω αυτό το χώρο. Το ότι μπορεί να υποστηρίξει το σύστημά μου μέχρι 64 kilobyte δεν σημαίνει ότι πάντα εγώ θα έχω 64 kilobyte. Μπορεί να έχω λιγότερα και να είναι κάποιες θέσεις που δεν χρησιμοποιούνται. Σίγουρα δεν μπορώ να έχω περισσότερα. Αλλά λιγότερα μπορώ να έχω. Εδώ λοιπόν ας υποθέσω ότι ούτε περισσότερα ούτε λιγότερα. Ότι έχω ακριβώς όση μνήμη χρειάζομαι για να γεμίσω αυτό το χώρο, με μία διαφορά. Ότι τον έχω σπάσει σε δύο ολοκληρωμένα κυκλώματα. Και το ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα της μνήμης έχει διάσταση 32K
επί 8. Τέτοιας διάστασης λοιπόν είναι το SRAM 1 και το SRAM 2 ολοκληρωμένο κύκλωμα. Για να δούμε τους ακροδέκτες που χρειάζεται για να υποστηρίξει ένα τέτοιο ολοκληρωμένο κύκλωμα, μια τέτοια διάσταση. Πρώτα απ' όλα, το 32K, όπως είπαμε, αναφέρεται στις διευθύνσεις, στις γραμμές διεύθυνσης, στις γραμμές επιλογής διεύθυνσης, αν θέλουμε να είμαστε πιο ακριβείς. Αυτό σημαίνει ότι για να επιλέξω μία από τις 32K θέσεις, χρειάζομαι 2 στην 15η συνδυασμούς, δηλαδή 15 bit. Και όχι 16 που έχει ο διάβλος διευθύνσεων της CPU μου. Γι' αυτό παρατηρήστε εδώ πέρα στη συνδεσμολογία ότι από το address bus έχω πάρει τις 15 λιγότερο σημαντικές γραμμές από το α0 έως το α14 και τις έχω συνδέσει μία προς μία με τις ομώνυμες γραμμές του κάθε ενός ολοκληρωμένου κυκλώματος. Το κάθε ένα από τα SRAM1, SRAM2 βλέπετε ότι η διάβλη διευθύνσεών του είναι από το α0 μέχρι το α14, όχι μέχρι το α15 που έχει CPU. Και επαναλαμβάνω, αυτό γίνεται γιατί η μεν CPU μπορεί να δει μέχρι 64K, ενώ το κάθε τσιπάκι διευθυνσιοδοτεί 32K, τις μισές διευθύνσεις. Γι' αυτό χρειάζεται ένα bit λιγότερο. Με ένα bit λιγότερο υποδιαιρούμε την προηγούμενη ποσότητα δια 2. Αυτό γίνεται ουσιαστικά. Τι κάνουμε με το τελευταίο? Το α15 της CPU που το αφήσαμε απ' έξω και δεν το συνδέσαμε απευθείας με την ομώνυμη γραμμή σε ένα από τα τσιπάκια ή και στα δύο τσιπάκια SRAM1 και SRAM2. Όπως βλέπετε, αυτό χωρίς αντιστροφή πάει και οδηγεί το chip enable ακροδέκτη που σας είχα πει. Διευκρινίζω ότι η παρισπομένη που βλέπετε εδώ πέρα, όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά, δείχνει ότι αυτό το τσιπάκι επιλέγεται όταν το chip enable γίνει 0, όχι όταν γίνει 1. Αντίθετα, όχι αντίθετα, και αυτό το ίδιο. Τι κάνω λοιπόν? Παρατηρήστε ότι το α15 το χρησιμοποιώ για να οδηγήσω χωρίς αντιστροφή το SRAM1 και μέσω αντιστροφέα το SRAM2. Για να δούμε ποιο σκοπό, παιδιά, εξυπηρετεί όλη αυτή η διαδικασία και αυτός ο διαχωρισμός στους ακροδέκτες που έκανα και το πώς τους διασυνδέω. Ας πάρουμε πρώτα απ' όλα τις διευθύνσεις που σας είχα γράψει νωρίτερα, τις οποίες μπορούμε να φτιάξουμε με τα 16 bit του address bus. Έχουμε λοιπόν νούμερο 15, 14, 0, 1. Αυτές είναι οι θέσεις των bit πάνω στο address bus. Και είπαμε ότι η πρώτη τιμή είναι να είναι όλα 0, η τελευταία τιμή είναι να είναι όλα 1. Στη μέση ακριβώς αυτών των 65.536 συνδυασμών υπάρχει η τιμή ακολουθούμενη από αυτήν εδώ. Εδώ μεσολαβούν πολλές τιμές, έτσι. Όλες, είπαμε, είναι περίπου 64.000, περίπου. 64K, από εκεί το βγάζω το 64.000. 65.536 είπαμε, έτσι. Αυτός είναι το ακριβώς αριθμός, αλλά για να μην αναφέρομαι σε πολλή λεπτομέρεια, χονδρικά περίπου 64.000 γραμμές και συνδυασμοί. Τους πάω στα 2. 32.000 περίπου συνδυασμοί εδώ και άλλοι 32.000 εδώ. Ο στόχος μου είναι τις πρώτες διευθύνσεις να τις καλύψω με την SRAM1, γιατί 32.000 θέσεις είναι τα 32K της μίας μνήμης. Και τις άλλες 32.000 θέσεις να τις καλύψω με την SRAM2. Τι παρατηρώ? Ότι αν συνδέσω τον α0
Εδώ το πήγα λίγο ανάποδα, εδώ έπρεπε να είναι το 0 και εδώ το 1. 0, 1, 2, 3 μέχρι 15 οι θέσεις. Και λέω λοιπόν ότι στις πρώτες 32.000 θέσεις, ποιο bit είναι αυτό που είναι πάντα σταθερή η τιμή του σε όλους τους 32.000 συνδυασμούς. Μπορείτε να το δείτε. Το νούμερο 15. Πολύ σωστά. Το ίδιο ισχύει και για τους επόμενους 32.000 συνδυασμούς. Το μόνο bit που έχει σταθερή τιμή σε όλους τους συνδυασμούς είναι πάλι το νούμερο 15. Με την απομόνωση λοιπόν του 15 από όλα τα υπόλοιπα, κερδίζω το εξής. Με όλα τα υπόλοιπα έχω έναν αριθμό που μετράει από το 0 μέχρι το 32.000 περίπου. Με το 15 μπορώ να διακρίνω και να πω, όταν είναι 0 θα επιλέγετε το τσιπάκι της SRAM 1, όταν είναι 1 θα επιλέγετε το τσιπάκι της SRAM 2. Γι' αυτό λοιπόν κατά κάποιο τρόπο διαχωρίζω τους ρόλους που έχουν οι ακροδέκτες αυτοί. Τα α0 έως α14 λοιπόν τα παίρνω και τα διασυνδέω με τους αντίστοιχους ακροδέκτες του κάθε ολοκληρωμένου κυκλώματος, ώστε, όπως θα με ακούσετε να λέω από εδώ και πέρα, με αυτούς τους ακροδέκτες να επιλέγω την εσωτερική διεύθυνση μέσα σε καθένα από αυτά εδώ τα τσιπάκια. Και τον ακροδέκτη που περισσεύει, που εδώ είναι το α15, θα τον χρησιμοποιώ για να οδηγήσω τα chip enable, ώστε να μην μπορώ με αυτό να διαλέξω εσωτερικά ποια θέση θέλω, αλλά χονδρικά ποιο chip θέλω από τα δύο. Και αυτό μπορεί να το δείτε εύκολα, παιδιά, τώρα πλέον. Γιατί? Είδατε ότι στις πρώτες διευθύνσεις, σε όλες τις περιπτώσεις, το α15 είναι 0. Το α15 πού έρχεται? Έρχεται στο chip enable, που για να ξυπνήσει αυτή η SRAM 1 πρέπει να είναι 0 το chip enable. Σε όλους τους πρώτους 32.000 συνδυασμούς δεν είναι πάντα 0 το α15, οπότε επιλέγετε αυτό το chip, ενώ το 0 αντιστρέφεται και γίνεται 1, άρα δεν επιλέγετε το δεύτερο chip. Να λοιπόν πώς γίνεται με τη βοήθεια του α15 και την οδήγηση που κάνει στο chip enable, ο διαχωρισμός του ότι θέλω το SRAM 1 και δεν θέλω να ξυπνήσει το SRAM 2. Αυτό με το α15. Ξύπνησε λοιπόν αυτό και έμεινε απενεργοποιημένο το άλλο. Τώρα, μάλλον δεν σημαίνει τώρα, παράλληλα, με τις γραμμές α0 έως α14, έτσι όπως είναι συνδεδεμένες σε αυτό που έχει ξυπνήσει, επιλέγετε ποια από τις 32.000 περίπου εσωτερικές διευθύνσεις είναι αυτή που θέλω να διαβάσω ή να γράψω. Και τελειώνει εκεί η δουλειά, παιδιά. Αυτό εδώ είναι το πρώτο και πιο απλό έτσι παράδειγμα που μπορώ να σας δείξω, όμως θα κάνουμε πολλές παραλλαγές σήμερα, ίσως αν δεν προλάβω να πω όλους τους συνδυασμούς μπορεί να το τελειώσω σε επόμενη θεωρία, γιατί το θεωρώ, παιδιά, ένα πάρα πολύ σημαντικό αντικείμενο που θέλω να το καταλάβετε καλά. Επίσης σας ενδιαφέρει γιατί μπαίνει και πολύ συχνά στις εξετάσεις αυτό, έτσι. Είναι από τα πιο στάνταρ θέματα που βάζω από το πρώτο κεφάλαιο. Πάμε να δούμε μία παραλλαγή σε αυτό εδώ το σύστημα. Για δείτε τι λέει ο τίτλος σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Τώρα δεν έχω δύο 32K επί 8 ολοκληρωμένα κυκλώματα μνήμης, αλλά έχω δύο ολοκληρωμένα κυκλώματα πολύ μικρότερων διαστάσεων. 2K είναι το καθένα, 2 KB είναι το καθένα μόνο. Αυτά προφανώς θα καλύψουν 2 KB το ένα και 2 KB το άλλο, τα 4 μόνο από τα 64 KB που θα μπορούσε να υποστηρίξει το σύστημά μου και ο επεξεργαστής μου. Τα άλλα 60K δεν θα υπάρχει μνήμη αντίστοιχη εκεί. Τι σημαίνει, παιδιά, δεν θα υπάρχει αντίστοιχη μνήμη εκεί? Σημαίνει ότι αν στείλω μία τιμή, ο επεξεργαστής αν στείλει δηλαδή μία τιμή και τη στείλει σε μία διεύθυνση που δεν υπάρχει αντίστοιχο ολοκληρωμένο κύκλωμα να την υποστηρίζει, απλά αυτή η τιμή θα χαθεί. Θα βγει πάνω στον διάβλο διευθύνσεων, αλλά δεν υπάρχει κύκλωμα να το αποθηκεύσει αυτό πουθενά. Αντίστροφα, αν πάω να διαβάσω από μία διεύθυνση που δεν αντιστοιχεί σε μνήμη, που δεν υλοποιείται με πραγματική μνήμη, αυτό που θα διαβάσω είναι ό,τι πιάνει από τον αέρα εκείνη τη στιγμή ο διάβλος δεδομένων. Ο διάβλος δεδομένων γίνεται κατά κάποιο τρόπο σαν κεραία κάτι. Αν είναι
γειωμένες ή με pull-up ή pull-down αντιστάσεις αντίστοιχα σε κάποια default τιμή, ωραία, μπορεί να μην διαβάσω μια τυχαία τιμή και να διαβάσω συνέχεια 0 όπου δεν υποστηρίζεται ή να διαβάζω συνέχεια άσους όπου δεν υποστηρίζεται κάτι πιο συγκεκριμένο. Ή αν δεν υπάρχουν pull-up ή pull-down αντιστάσεις ώστε να τερματίζονται αυτές οι γραμμές, μπορεί εκείνη τη στιγμή να λειτουργεί το data bus ως κεραία και να διαβάσω ένα τελείως τυχαίο αριθμό που δεν είναι αποθηκευμένος πουθενά. Το δεύτερο λοιπόν παράδειγμα, βλέπετε ότι εφόσον το κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα μνήμης έχει 2K, για να διευθυνσιοδοτήσω 2K θέσεις, χρειάζομαι, αν κάνετε τις πράξεις, 11 bit. Γιατί 2 στην 11η μου κάνει 2048, που είναι τα 2K. Το 2 στην 11η. Παίρνω τον εκθέτη τα 11 και λέω ότι χρειάζομαι 11 ακροδέκτες. Άρα, αν πήγαινα να αγοράσω ένα τέτοιο ολοκληρωμένο κύκλωμα από το εμπόριο, θα έβρισκα μπροστά μου ακροδέκτες από το Α0 μέχρι το Α10. 11 ακροδέκτες. Για να επιλέγω εσωτερικά σε κάθε ένα από αυτά τα chip μία από τις 2048 θέσεις που έχουν. Κάθε θέση συνεχίζει και σε αυτό το παράδειγμα να έχει 8 bit. Κατά συνέπεια, βλέπετε ότι χρειάζομαι και έναν διάβλο δεδομένων αντίστοιχου εύρους, 8 bit. Του οποίου, όπως βλέπετε τις γραμμές, παιδιά, τις συνδέω κατευθείαν. Το ίδιο όνομα data0, D0 από τον επεξεργαστή στο D0 της μνήμης. Το D4 από τον επεξεργαστή στο D4 της μνήμης και ούτω καθεξής. Τώρα όμως βλέπετε ότι από τον επεξεργαστή μου περισσεύουν όχι μόνο το α15 που βλέπετε να χρησιμοποιώ, αλλά πού βρίσκεται το α11, το α12, το α13 και το α14 που έχουν περισσέψει και δεν έχουν συνδεθεί ένα προς ένα με αντίστοιχα σήματα του ολοκληρωμένου κυκλώματος μνήμης. Αυτά βλέπετε να μην έχουν συνδεθεί πουθενά, παιδιά. Κανονικά θα έπρεπε να τα συνδέσω. Πριν κάνουμε το διάλειμμα, μόνο το pattern των με ποιον διευθύνσεων, ποιες διευθύνσεις υποστηρίζει αυτή η μνήμη και ποιες διευθύνσεις υποστηρίζει αυτή η μνήμη. Και θα το συζητήσουμε μετά το διάλειμμα λίγο πιο αναλυτικά αυτό, κάνοντας και συμπληρωματικά παραδείγματα. Για δείτε λοιπόν κάτι. Τι είπαμε και πριν, ότι για να επιλεγεί η ΕΣΡΑ1 χρειάζεται το chip enable της να γίνει 0. Πότε θα γίνει αυτό? Μόνο όταν το α15, έτσι όπως έχει γίνει η σύνδεση εδώ, είναι 0. Άρα, πάλι σε 32.000 διευθύνσεις που έχουν 0 στο α15, ξυπνάει η ΕΣΡΑ1. Σε άλλες 32.000 διευθύνσεις ξυπνάει η ΕΣΡΑM2, που είναι οι τελευταίες διευθύνσεις που έχουν όλες 1 στη θέση α15. Όπως και πριν, αυτό δεν έχει αλλάξει. Μόνο που θα αναρωτηθεί κανείς πώς απαντάει λοιπόν είτε η ΕΣΡΑM1 είτε η ΕΣΡΑM2 όταν καλείται να στείλει τιμές από θέσεις που δεν τις έχει, αφού έχει μόνο 2K η κάθε μία και όχι 32 όπως είχαμε πριν. Αυτό θα το καταλάβετε, παιδιά, αν δείτε το pattern της πρώτης διεύθυνσης, όπου αυτό είναι το α15. α14 δεν έχει συνδεθεί πουθενά. α13, α12, α11 και στο α10 έχουμε σύνδεση, που σημαίνει ότι εδώ λαμβάνεται υπόψη το ποια τιμή έχω δώσει. Και ποιες τιμές μπορεί να έχω δώσει στο α10 έως α0, να ξεκινάνε να είναι όλες 0, μέχρι να είναι όλες 1. Εδώ είμαστε στο α10 και εδώ είμαστε στο α0 και από εδώ είναι το α11 μέχρι το α15. Σε όλες αυτούς τους συνδυασμούς, ανεξαρτήτως του τι είναι το 11, 12, 13, 14, αφού το α15 είναι 0, δεν θα ξυπνήσει η ΕΣΡΑ1? Ναι. Ανάλογα με το τι είναι τα τελευταία 11 bit, θα επιλεγεί μία από τις 2048 διευθύνσεις που έχει η ΕΣΡΑ1. Αυτό που μένει είναι ότι επειδή οι 4 αυτοί ακροδέκτες δεν έχουν συνδεθεί πουθενά, η ίδια πραγματική διεύθυνση μέσα στην ΕΣΡΑ1 μπορεί να προσπελαστεί από πολλές διευθύνσεις. Για παράδειγμα, πάρτε κάπου εδώ ότι μπορεί να βρίσκεται
η διεύθυνση που στα τελευταία, μάλλον δεν χρειάζεται να πάρω μια ενδιάμεση, ας πάρω την 0,0, που είναι πιο εύκολο να καταλαβαίνουμε ότι όλα από το α0 μέχρι το α10 είναι όλα 0. Η διεύθυνση σε αυτό το σύστημα αυτή μπορεί να προσπελαστεί είτε βάζοντας τα 4 μηδενικά από το α14 μέχρι α11 και όλα 0 στο τέλος. Αυτό είναι α11 μέχρι α14, α15 και αυτό είναι το α0 μέχρι α10. Άρα λοιπόν η 0 διεύθυνση ουσιαστικά της S ραμμένα μπορεί να προσπελαστεί είτε με όλα μηδενικά, μπορεί όμως επίσης να προσπελαστεί ισοδύναμα και με αυτόν εδώ το συνδυασμό. Γιατί πολύ απλά αυτά εδώ που άλλαξα είναι ασύνδετα και δεν επηρεάζουν τίποτα. Επομένως, εγώ στον επεξεργαστή είτε πω ότι θέλω να διαβάσω από αυτή είτε από αυτή τη διεύθυνση, στο συγκεκριμένο παράδειγμα το ίδιο αποτέλεσμα θα έχει. Αναφέρομαι στην ίδια φυσική θέση. Πόσους τέτοιους συνδυασμούς μπορώ να κάνω για κάθε μία διεύθυνση? Εφόσον έχω 4 ασύνδετα bit, οι συνδυασμοί που μπορώ να βάλω σε αυτά εδώ που δεν επηρεάζουν είναι 2 στην τετάρτη, 16. Άρα σε αυτό το σύστημα κάθε θέση της S ραμμένα προσπελάζεται από 16 διαφορετικές διευθύνσεις. Που ενώ ακούγονται διαφορετικές, στην πράξη πάνε στην ίδια θέση, όλες. Ακριβώς επαναλαμβάνω, γιατί αυτά τα 4 bit είναι ασύνδετα. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τη δεύτερη μνήμη, την SRAM2. Μόνο που τώρα έχουμε patterns αυτής εδώ της μορφής. Και εδώ πάλι από 0 μπορούμε να ξεκινάμε μέχρι να είναι όλα 1. Και εδώ συνεχίζουμε να έχουμε τα 4 ασύνδετα, τις 4 ασύνδετες γραμμές, που σημαίνει ότι κάθε μία από αυτές τις 2.000 θέσεις, πραγματικές θέσεις, προσπελάζεται από 16 διαφορετικές πλήρεις διευθύνσεις. Και αυτό, παιδιά, μπορεί να είναι αρκετά μπερδευτικό. Μετά το διάλειμμα θα δούμε πώς, αν θέλουμε να μην έχουμε αυτή την ασάφεια και να μην έχουμε πολλές διευθύνσεις που δείχνουν στην ίδια θέση, μπορούμε να αντιστοιχίζουμε μία και μοναδική διεύθυνση.